Και κλασικά όταν πήρα τη μηχανή, ξέρετε, είπα ότι θα μείνει μαμά. Κι όμως ήρθε η μέρα να μην μείνει μαμά. Λοιπόν, έχουμε βάλει ένα τελικό. Και επειδή δεν μπορούσα να κρατηθώ, εννοείται ότι στα 1000 χιλιόμετρα, 1200 όπως ήταν, δεν θυμάμαι. Εντάξει, μηχανή χωρίς εξάτμιση δεν γίνεται. Εννοείται αυτό. Για πολλούς λόγους, και να σε ακούνε και η ασφάλεια πιστεύω ότι προσφέρει. Και βάλαμε ένα τελικό τότε, όταν την είχα πάρει. Και σήμερα θα πάμε στο επόμενο στάδιο. Θα φτιάξουμε λαιμούς. Πάω να την αφήσω στον εξατμισά τώρα. Να κάνουμε κάπου μια στάση να σας δείξω τι θα αλλάξουμε. Βασικά όλα θα τα αλλάξουμε. Από λαιμούς μέχρι τέρμα πίσω την εξάτμιση όλη. Το τελικό θα παραμείνει. Και μετά το επόμενο στάδιο είναι το πρόγραμμα. Και αυτό το έχω κανονίσει, αλλά θα είναι στο επόμενο βίντεο. Αφού έχω βάλει και φίλτρο. Τώρα θα με ρωτήσετε αν είδα διαφορά με το φίλτρο. Λοιπόν, καλά στον ήχο έχει μια μικρή διαφορά την ώρα που ανοίγει τέρμα, αλλά έχει διαφορά στην απόκριση του γαζιού. Έχει γίνει πολύ πιο άμεσο το μηχανάκι. Τώρα από δύναμη, ναι, καλά. Τα ξέρουμε αυτά. Σιγά μην έχει πάρει τίποτα. Αλλά η απόκριση όμως είναι αισθητά διαφορετική. Αλλά στην απόκριση όμως υπάρχει αισθητή διαφορά. Ανέβηκε ο θόρυβος, αλλά ελπίζω να είναι υποφορτός μετά. Υποφορτός για μένα είναι πάντα. Λοιπόν, επειδή φτάνουμε να κάνουμε μια στάση εδώ, άμα είναι. Να σας δείξω. Μια σύντομη. 2 λεπτά, δεν αργούμε. Λοιπόν, θα φύγει από εδώ. Θα φτιαχτεί όλο από κάτω, πίσω, θα φύγουν εδώ κάτι κουτάκια, δεν λέμε ονόματα, και από εδώ πάνω το ίδιο πράγμα. Βασικά θα γίνει όλη η εξάτμιση και θα έρθει να ενωθεί εδώ πίσω με το υπόλοιπο το κομμάτι. Φτάσαμε εδώ, Καραγιάννης. Γενικά ό,τι έχουμε φτιάξει δεν το έχουμε φτιάξει, οπότε τελικά, παιδιά, την πήραμε σήμερα τη μηχανή, την ίδια μέρα. Δεν πήραν τα παιδιά ότι είναι έτοιμη. Εντάξει, στον ήχο έχει αρκετή διαφορά. Θα σας δείξω μετά, θα σταματήσουμε σε λίγο να σας δείξω και τη δουλειά που κάναμε. Πάρα πολύ καλή.